Δόξα σε ο Θεός, ελπίστουμε, δόξα σε βασιλεία του Παναγίου Παράκλητου. Το πνεύμα σε αληθεία σου πάντα παρόν και τα πάντα πτυνών της αυρός μας, καθόν και ζωή σου οριγός, ελθέ, και σκήνωσον μην και καθάρισον όσο πάση κλείδο, και σώσον αγαθέτας ψυχάς μόνο, ευλογητός, ο Χριστέ ο Θεός μόνο πανσόπους, ο λύσον αδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα του Άγιον και δι' αυτόν με δικημένης γεννεύσας φιλάνθρωπε, δόξα σοι. Χριστέ, το φως των γυθνών, το φωτίζει και γειά σου πάντα το πανορκόμου στον κόσμο σου, με το φως το φως του προσώπου σου. Είναι αυτό που σου με το φως το πρόσωπο και κατεύθυνε τα διαβήματα ενώ που συνδρός. Πρεσβείς Παναγιώτης Μητρός και Φως των Αγίων. Αμήν. Γεια σου Γιώργο, καλώς ήρθες. Το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο που δουλεύουμε τώρα είναι μία επιστολή κατηχητική που έγραψε ο Λουκάς στον κράτιστο Θεόφιλο για να τον κατηχήσει και να τον ενημερώσει. Ο Λουκάς, μαθητής των μαθητών του Χριστού, όπως τα άκουσε έτσι και τα παρέλαβε, έτσι μας τα έχει παραδώσει και έχει πάρει και τις πληροφορίες από τους Αποστόλους και από την Παναγία και από τους ανθρώπους που σχετιζόταν με τον Χριστό. Σαν ιστορικός, εκτός του ότι ευαγγελιστής, γιατρός και τα σχετικά, ήθελε να είναι ακριβής και στις περιγραφές του. Σήμερα που θα δούμε τους στίχους από το ένα κεφάλαιο μέχρι στίχη 5 με 25, θα δούμε την ακρίβεια όλων όσων έχει γράψει και έχει καταθέσει. Ένα κεφάλαιο, στίχη 5-25. Εγένοτο δέν τες ημέρες Ηρώδου του βασιλέως της Ιουδαίας, ιερεύσεις ονόμα της Ζαχαρίας εξ εφημερίας Αβία, και η γενή αυτού των θυγατέρων Ααρών και το όνομα αυτής Ελισάβετ, ήσαν δε δίκαιοι αμφότεροι ενώπιον του Θεού, πορευόμενοι εν πάσης εντολές και δικαιώμαση του Κυρίου άμεμπτη, και ούκαν αυτοί στέκνουν καθότι Ελισάβετ την στήρα, και αμφότεροι προβεβικότες εν τες ημέρες αυτών ήσαν. Εγένοτο δε εν του ερωτεύειν αυτόν εν της τάξης εφημερίας αυτών του Θεού, κατά το έθος ερατείας έλαχε του θυμιάσει εισελθόν εις τον ναόν του Κυρίου. Και παν το πλήθος είναι του λαού προσευχόμενων έξω τη ώρα του θυμιάματος. Όφθη δε αυτό άγγελος Κυρίου εστός εκ δεξιών του θυσιαστηρίου του θυμιάματος και ταράχτη Ζαχαρίας ειδών και φόβος επέπεσεν επ' αυτόν. Είπε δε προς αυτόν άγγελος, μη φοβού Ζαχαρία, διότι εισακούσει δε εσύ σου και γεννήσου Ελισάβετ γεννήσει Ιόνση και καλέσει το όνομα αυτού Ιωάννην. Και έστε χαράσει και αγαλίωσης και πολλοί επί τη γεννήση αυτού χαρίσονται. Έστε γαρ μέγας ενώπιον του Κυρίου, και ίνον και σικρέου μη πει και πνεύματος Αγίου πληστήσετε, αίτια κοιλίας μητρός αυτού, και πολλούς των ιών Ισραήλ επιστρέψει επί Κύριον των Θεών αυτών, και αυτός προελεύσεται ενώπιον αυτού επνεύματι και δυνάμει ηλιού, επιστρέψε καρδίας πατέρων επιτέκνα και επιθύσε εφρονήσει δικαίων, ετοιμάσε Κυρίο λαών κατασκευασμένων. Και είπε Ζαχαρίας προς τον άγγελον, κατά τι γνώσω με τούτο, εγώ αργάρι μη πρεσβύτης και η γενή μου πρεδοδικέν τες ημέρες αυτής. Και αποκριθής ο άγγελος είπε αυτό, εγώ είμαι η Γαβρίλ, ο παρεστικός ενώπιον του Θεού, και απεστάλλει λαγίσε προσέ και ευαγγελίσασε εσύ ταύτα. Και εδώ εσύ σιωπών και μη δυνάμνος λαγίσε, άχρης ημέρας γέννηται ταύτα. Ανθών, ουκ επίστευσα στις λόγεις μου, ή τον εσπυρωθήσονται εις των καιρών αυτών. Και είναι ολός προσδοκών των Ζαχαρίαν, και εθαύμαζον το χρονίζουν αυτόν εν τονών. Εξελθόν δε ουκ η δύνατο λαλήσει αυτής, και επέγνωσον τη οπτασίαν εώρεκεν εν τονών. Και αυτός είναι διανεύων αυτής, και διέμεινε κοφός, και εγένετο ως εμπλήσαν η ημέρη της λειτουργίας αυτού, απήλθον εις τον οίκον αυτού. Μετά δε ταύτας ημέρας, συνέλαβε Ελισάβετ τη γεννή αυτού και περιέκρεβεν αυτής μήνα 5 λέουσα, ότι ούτε πεπήκεν ο Κύριος εν ημέρες, απείδεν αφιλήν τον ειδός μου εν ανθρώπης.
συνήθεια του Λουκά να δίνει τις χρονικές συντεταγμένες του γεγονότος το οποίο θα αναφέρει. Έτσι, συνδέει την ιστορία της Θείας Οικονομίας με την ανθρώπινη ιστορία, βεβαιώνοντας ότι περιγράφει ένα όντως ιστορικό γεγονός. Το γεγονός αυτό συνέβη όταν βασιλιάς στην Ιουδαία ήταν ο Ηρώδης. Ο Ηρώδης γνωρίζουμε ότι κυβέρνησε το λαό από το 37 π.Χ. έως το 4 μετά Χριστόν. Βλέπουμε ότι το Ευαγγέλιό μας, το βιβλίο που μας έστειλε ο Θεός, έχει και την ανάλογη ιστορικότητα που κανένας δεν μπορεί να το αμφισβητήσει. Και ο κράτιστος Θεόφιλος μπορούσε να ελέγξει αν αυτά που λέει ο Λουκάς είναι σωστό, αλλά και ο καθένας από εμάς και σήμερα μπορεί, ανατρέχοντας την ιστορία, να δει αν όντως τα γεγονότα έγιναν όπως τα αναφέρει ο Λουκάς. Και αυτό μας δίνει και εμάς τη βεβαιότητα ότι ο Χριστός μας ήρθε σε συγκεκριμένο χρόνο, γεννήθηκε σε συγκεκριμένο τόπο, μεγάλωσε και δίδαξε. Ήτανε άνθρωπος 100% όπως είμαστε εμείς. Και μάλιστα δεν είναι ένα πρόσωπο τυχαίο, αλλά είναι ένα πρόσωπο για το οποίο προηγήθηκε η προφητεία. Προφητεία, ιστορία και εμπειρία όλων μας. Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το προσέχουμε για να μην αφήνουμε τον πονηρό μέσα μας να μας κάνει να αμφισβητούμε και να αμφιβάλλουμε αν πιστεύουμε σωστά, πόσο πιστεύουμε και τι είναι αυτό που πιστεύουμε. Να είμαστε σίγουροι, ναι, πιστεύω στον Κύριο και Θεό μου, στον Ιησού Χριστό, ο οποίος από Θεός έγινε άνθρωπος, ήρθε στη γη για να με σώσει. Και εγώ χρειάζεται να ανταποκριθώ σε αυτήν την επικοινωνία με τον Θεό για το δικό μου καλό. Ο Ηρώδης βλέπουμε πόσα χρόνια βασίλευσε, αλλά η φήμη του δεν ήταν καλή. Μας είναι γνωστό σε εμάς από τη σφαγή των Ιππίων στη Βηθλεέμ. Δεν έγινε αυτό που ήθελε και το αποτέλεσμα ήταν να σφάξει τόσα παιδιά. Τι λέει σε εμάς? Μήπως πολλές φορές κι εμείς με την ανασφάλειά μας, με τον εγωισμό μας, φερόμαστε άσχημα? Μήπως καταστρέφουμε ανθρώπους? Μήπως δημιουργούμε πρόβλημα σε άλλους ανθρώπους με τη συμπεριφορά μας? Μήπως γινόμαστε αιτία να πληγωθούν, να στεναχωρεθούν και να βλαφτούν άτομα ανεπανόρθωτα, όπως εδώ τόσες χιλιάδες παιδιά έγιναν άγιοι ενώπιον του Κυρίου, αλλά θρήνος και κλαθμός έραμα εκούστη. Βλέπουμε ότι μπορεί μεν τα παιδιά να άγιασαν, αλλά ο ίδιος πόσο βάρε την ψυχή του. Μήπως και εμείς βαραίνουμε την ψυχή μας με τη συμπεριφορά μας? Αν έχουμε εγωισμό, υπερηφάνεια, αλαζονία, αν έχουμε κόμπλεξ, αν είμαστε καχύποπτοι από την καχυποψία του και επειδή φοβόταν να μην χάσει την εξουσία, και τα παιδιά του σκότωσε και τη γυναίκα του. Μήπως και εμείς πολλές φορές στα νεύρα μας, στο θυμό μας, σκοτώνουμε τα παιδιά μας και τη γυναίκα μας? Μήπως η συμπεριφορά μας δεν είναι αυτή που πρέπει? Μήπως πολλές φορές θεωρούμε, επειδή είμαστε χριστιανοί, ότι είμαστε εντάξει αν μυστεύουμε τον εαυτό μας, αλλά όμως η συμπεριφορά μας δεν είναι ανάλογη? Διαβάζουμε την Καινή Διαθήκη και δεν είναι Καινή Διαθήκη μόνο η ιστορία του Χριστού και η διδασκαλία που είπε στους μαθητές, είναι αυτό το οποίο λέει σε μένα προσωπικά. Σε μένα τον πατέρα Αναστάσιο, στο Χριστόδουλο, στο Μανώλη, στο Βαγγέλη, στον Πέτρο, σε όλους σας. Σε όλους που αναφέρει και λέει πώς
χρειάζεται να είναι η ζωή μας για να είναι θεϊκή, για να είναι αγία, για να μπορούμε από εδώ να απολαμβάνουμε και να ζούμε τον παράδεισο. Αυτός ήταν βασιλιάς στην Ιουδαία, μια περιοχή της Παλαιστίνης, και εκεί βασίλευε και διοικούσε. Μας αναφέρει ότι τότε ήταν και ο Ζαχαρίας. Τι ήταν ο Ζαχαρίας? Ιερέας. Από πού ήτανε? Ήτανε από ιερατική γενιά και έτυχε, λέει, να εφημερεύει, όπως αυτή τη βδομάδα είμαι εφημέριος εγώ, που είμαι υποχρεωμένος για τις ακολουθίες του ναού. Είμαι υποχρεωμένος να κάνω όλες τις ακολουθίες, από το μεσονυχτικό μέχρι και το απόδειπνο, με όλα τα ψαλτήρια μέσα, και είμαι υποχρεωμένος να προσεύχομαι για την ενορία. Ο πατήρ Βενέδικτος ο πνευματικός μου αυτό που τονίζει, να γίνονται όλες οι ακολουθίες. Το κράτος έκανε τους ιερείς δημοσίους υπαλλήλους και να προσεύχονται. Δεν είναι μόνο για τους αγιασμούς, για τα ευχέλια, για τους γάμους και τις κηδείες, αλλά για να προσεύχονται. Σε οποιαδήποτε δουλειά, λέει, και να ήσουνα, θα καθόσουνα 8 ώρες και θα σου φερόταν όπως σου φερότανε. Εσύ σαν ιερέας προσεύχεσαι 8 ώρες για την ενορία σου που πληρώνεσαι? Θυσιάζεσαι 8 ώρες για το ποίμνιο που σου εμπιστεύτηκε ο Θεός? Μακάρι όλοι οι ιερείς να το βλέπουμε έτσι και να εφημερεύουμε, να είμαστε άγρυπνοι στην ενορία μας και να προσευχόμαστε στον ελαιοκό μας ναό για όλους τους ενορίτες. Να τους ασφαλίζει ο Θεός, να διώχνουμε κάθε πειρασμό, κάθε δοκιμασία, και όποτε μας ψάχνουν να μας βρίσκουν στο ναό και να τους διακονούμε. Να λέμε έναν λόγο αγάπης, έναν λόγο παρηγοριάς, έναν λόγο του Θεού, για να ηρεμεί η ψυχή. Εφημέρευε για μια εβδομάδα και επιτελούσε την υπηρεσία του. Ήτανε ο Αβιά, απόγονος του Ελεάζαρ, αρχηγός της 8ης γενιάς από τις 24 τάξεις των ιερέων, και από αυτή την τάξη κατάγεται και ο Ζαχαρίας. Δεν ήταν αρχιερέας, ήταν ένας από τους ιερείς που λειτουργούσαν στο ναό. Το όνομα Ζαχαρίας σημαίνει ανάμνηση του Θεού. Το ίδιο και η γυναίκα του, η Ελισάβετ, που σημαίνει ότι είμαι αφιερωμένη ο Θεός. Αφιερωμένη στον Κύριο. Και αυτή ήτανε απόγονος του Ααρών. Υπήρχε τότε, κατά κανόνα, υπήρχε κανόνας που ο κάθε Ισραηλίτης έπρεπε να παίρνει γυναίκα από τη φυλή στην οποία ανήκε και ο ίδιος. Τι λέει αυτό σε εμάς? Είσαι Ορθόδοξος Χριστιανός? Να παντρευτείς μία Ορθόδοξη Χριστιανή με το ίδιο φρόνημα. Να κάνεις οικογένεια που να έχετε τον ίδιο πνευματικό. Να εξομολογήσετε και να κοινωνείτε. Να υπάρχει το ίδιο πρόγραμμα, να υπάρχει ταύτιση στο ζευγάρι. Αλλήμωνο στην οικογένεια που τα ζευγάρια δεν ταυτίζονται. Αλλήμωνο στην οικογένεια που παντρεύτηκε με κοσμικό φρόνημα. Μου άρεσε, το άρεσα, από εκεί πέρα όμως όταν δεν πιάνουμε επικοινωνία με τον Θεό, και εμείς υποφέρουμε, αλλά και τα παιδιά μας. Δυστυχώς σήμερα βλέπουμε να παντρεύονται όχι μόνο αλλοεθνείς, αλλά και αλλόθρησκους. Να, σήμερα πληροφορήθηκα, μία Ορθόδοξη πήρε, λέει, έναν Αμερικανό που είναι βουδιστής. Τι οικογένεια θα κάνω αυτή, τι γάμο θα κάνω, τι μυστήριο, τι παιδιά θα βγουν σε αυτή την περίπτωση και πώς θα μπορέσουν να επικοινωνήσουν. Εδώ βλέπεις Ορθόδοξοι χριστιανοί σήμερα και δυστυχώς δεν παντρεύονται, και αν τύχει παιδί θα κάνουμε, λέει, γαμοβάφτιση. Ζητάνε
η Εκκλησία να επιβεβαιώσει την πορνεία, τη μοιχεία και να αγιάσει και το ένα και το άλλο. Δύσκολα πράγματα. Γι' αυτό ας φροντίζουμε, τουλάχιστον τον κόσμο που γνωρίζουμε, να τους λέμε ποιο είναι το σωστό το φρόνιμο. Να πάρεις άτομο γνωστό, άγνωστο, που παιδί, κορίτσι, αγόρι, που το γνωρίζεις. Είσαι κορίτσι, κοίταξε να πάρεις ένα πιστό άτομο που έχει πνευματικό, που εκκλησιάζεται, που εξομολογείται, που νηστεύει, που προσεύχεται, που μελετάει την Καινή Διαθήκη και να μπορείς με αυτόν τον τρόπο να κάνεις μια κατά Θεόν οικογένεια. Και οι δύο οι γονείς του προδρόμου καταγότανε από γένος ιερατικό. Μας λέει στον 6 στίχο ότι και οι δυο οι γονείς του προδρόμου ήταν θεοφοβούμενοι και δίκαιοι. Δίκαιος στην Αγία Γραφή σημαίνει ευσεβής, σημαίνει άνθρωπος του Θεού. Ό,τι έκαναν, το έκαναν σωστά ενώπιον του Κυρίου. Αυτή είναι η δικαιοσύνη. Μπορεί κάποιος από εμάς να φαίνεται δίκαιος μπροστά στους ανθρώπους και να μην είναι δίκαιος μπροστά στο Θεό. Μπορεί να φαίνομαι ότι είμαι δίκαιος μπροστά στους ανθρώπους, αλλά να θέλω να δείχνω ότι είμαι μπροστά στο Θεό. Με υποκρισία, με φαρισεϊσμό, με καινοδοξία, με προβολή. Να είμαι υποκριτής. Αλλά ο Θεός θα με δει ότι δεν είμαι σωστός ενώπιον του Θεού και θα μου πει πόσος κάρτος είμαι. Οι άνθρωποι κρίνουν με κατόψη. Καλός λέμε είναι αυτός ο παπάς. Το λέει ο Θεός όμως ότι είναι καλός. Εδώ είναι. Πρέπει να δούμε το κατά πόσο είμαστε δίκαιοι ενώπιον του Θεού. Μας λέει εδώ ήταν και οι δύο δίκαιοι, άψογοι στις εντολές και στα δικαιώματα του Θεού. Είχαν και βίο ηθικό και σαν της λατρείας. Βλέπουμε ότι ο Θεός διάλεξε να βγει ο Ιωάννης από γονείς που είχαν ευσεβείς ρίζες. Εδώ θέλει να μας πει πως και το ζευγάρι χρειάζεται να προσέχει. Όπως μας είπε την Παρασκευή στην συνάντηση που είχαμε ο πατήρ Πορφύριος, ότι ο γάμος δεν είναι νομιμοποίηση της πορνείας. Ο γάμος δεν είναι αμαρτία. Το Ευαγγέλιο ορίζει πως να ζει το ζευγάρι. Ότι και μέσα στο γάμο έχει νηστεία. Λέει σχολάζεται τη νηστεία και την προσευχή και πάλι επί το αυτό συνέρχεστε. Το ζευγάρι θα πρέπει να απέχει Τετάρτη και Παρασκευή γιατί είναι νηστεία και την Κυριακή γιατί είναι ημέρα προσευχής. Να απέχουνε, να μην βρίσκονται. Και να σέβονται το σώμα τους. Λέει μην πιείτε τα μέλη του Χριστού πορνης μέλη. Το σώμα μας δεν είναι για την ειδονία, είναι για το φαγητό και την ομιλία. Δεν είναι που το χρησιμοποιούν παραφύσεις πράξεις και δεν μπορούν να κοινωνήσουν. Και αναφέρει μέσα στην Αγία Γραφή νηφίως από την ύφη της πασάδος αυτών να απέχουν 3 μέρες. Δηλαδή βλέπουμε πόσο χρειάζεται να προσέχουμε πριν κοινωνήσουμε όταν είμαστε έγαμοι. Πόσο μάλλον ένα ζευγάρι ιερατικό. Πόσο πρέπει να προσέχει και να υπάρχει ευλογία στην οικογένεια, στη συζυγία. Αυτοί μας λέει ήταν δίκαιοι, είχαν πολύ σωστή ζωή σαν ιερείς, σαν πρεσβυτέρα, σαν ιερέας. Ήτανε άψογοι, άμεμπτοι ενώπιον του Κυρίου και γίνονταν παράδειγμα για άλλους, όπως και εμείς καλό είναι να γινόμαστε παράδειγμα για την ενορία μας. Παράδειγμα για όλους όσους είναι κοντά. Στον 7 στίχο μας λέει αυτοί οι ευσεβείς άνθρωποι ήτανε άτεκνοι. Στην ατεκνία στους Ιουδαίους θεωρόταν ντροπή. Ένιωθαν ότι μπαίνανε στη δυσμένεια του Θεού. Είχαν θλίψει. Γιατί στη δυσμένεια του Θεού? Διότι από τη δικιά τους γενιά δεν θα βγει ο Χριστός. Διότι δεν
θα βγει από αυτούς ο Μεσσίας. Οπότε ήταν σαν να φεύγανε από την προσδοκία των εθνών. Αυτοί και ο Ζαχαρίας και η Ελισάβετ, παρόλο που ήταν άτεχνοι, περάσαν πλέον τα χρόνια, παρά τον πόνο τους, ήταν αφεσιωμένοι στο Θεό, χωρίς να συνδέουν την ευσέβειά τους με την εκπλήρωση του αιτήματό τους. Αυτή είναι η πραγματική ευσέβεια. Εμείς ζητάμε κάτι από το Θεό. Δεν μας το δίνει. Δεν προσευχόμαστε. Δεν εκκλησιαζόμαστε. Τα βάζουμε το Θεό. Ή πολλές φορές έρχεται ένας πειρασμός, μια δοκιμασία. Εμείς βαρυγγομούμε έναντι του Θεού. Δεν έχουμε αγάπη. Δεν έχουμε σεβασμό με το Θεό. Να έχουμε μια σχέση αγάπης με το Θεό και όχι δοσοληψίας. Ο Ζαχαρίας και η Ελισάβετ δεν έλπιζαν να αποκτήσουν παιδί. Ούτε θα ζητούσαν πλέον, γιατί η Ελισάβετ μας λέει ήταν στήρα και πλέον είχε περάσει η ηλικία της. Έτσι καταλαβαίνουμε ότι η γέννηση του Ιωάννη δεν ήταν έξω από φυσικό νόμο, αλλά υπήρχε το θαύμα. Ήταν ένα θαύμα, διότι η ηλικία και η κατάσταση των γονέων δεν επέτρεπε να γεννηθεί ένα παιδί φυσιολογικά. Όταν αυτή σαν γυναίκα σταμάτησε να είναι πλέον παραγωγική, όταν ο Ζαχαρίας σαν άντρας δεν μπορούσε να ανταποκριθεί στα συλλογικά του καθήκοντα, τελείωσε. Αλλά γνωρίζουμε ότι και ο Αβραάμ με τη Σάρα έτσι σε μεγάλη ηλικία απέκτησαν, σε πολύ μεγάλη ηλικία απόκτησαν παιδί. Έτσι, ο Ισαάκ, ο Ιακώβ και άλλα πρόσωπα της Παλαιάς Διαθήκης. Μέσα στην Αγία Γραφή βλέπουμε 3 γεννήσεις. Είναι η μία η κατασάρκα γέννηση που γίνεται σύμφωνα με τους φυσικούς νόμους, όπως γεννιούνται όλοι οι άνθρωποι της γης. Είναι η καταπαγγελία γέννηση που γίνονται με θαυματουργικό τρόπο, δηλαδή με θαυματουργική επέμβαση, όπως εδώ σε μεγάλη ηλικία, που δεν υπάρχει περίπτωση ούτε άντρας να μπορεί να ανταποκριθεί ούτε γυναίκα, και επιτρέπει ο Θεός, βρίσκονται φυσιολογικά σαν ζευγάρι και γεννιέται το παιδί αυτό. Αυτή είναι κατά επαγγελία γέννηση. Και η τρίτη είναι η υπερφυσική γέννηση. Είναι η μοναδική γέννηση του Χριστού στη γη, που γεννήθηκε εκ Πνεύματος Αγίου και Παρθένου Μαρίας. Στην Παλαιά Διαθήκη, ο Κύριος και Θεός μας ενδιαφέρεται για την ιδιαίτερη και καθαρή καταγωγή των προσώπων που θα χρησιμοποιήσει στο σχέδιο της Θείας Οικονομίας. Στους στίχους 8 και 9 μας λέει ότι όταν ήταν η σειρά του Ζαχαρία να επιτελέσει τα ιεραρχικά του καθήκοντα και να μπει μέσα στον να θυμιάσει, που ήταν κάτι μυθικό, έγινε κάτι. Να θυμηθούμε ότι παλιά έμπαινε μόνο ο αρχιερέας και θύμιαζε. Μετά, στη συνέχεια, η περίσσησε η συνήθεια να την τελεί και ένας απλός ιερέας. Με κλήρωση έβγαινε, 2 φορές τη μέρα έμπαινε, το πρωί και το βράδυ, το απόγευμα, και να προσφέρει το θυμίαμα. Έπαιρνε από τα Άγια, έπαιρνε τη φωτιά και πήγαινε να θυμιάσει. Δεν ξέρουμε, δεν μας αναφέρει ο Λουκάς όταν ήταν πρωί απόγευμα, αλλά από ό,τι βλέπουμε, επειδή είχε κόσμο, πρέπει να ήταν απόγευμα. Ξέρουμε ότι ο ναός ήταν μια τεράστια αυλή, είχε μέσα διάφορα επίπεδα, διάφορα χωρίσματα για τους Ισραηλίτες, για τους ιερείς, για τους άνδρες, για τις γυναίκες, για τους εθνικούς, με διάφορα κτίσματα και στοές, πάνω ο λόφος του Μωρία, όπως λεγότανε, και μπήκε μέσα να προσφέρει το θυμίαμα ο Ζαχαρίας. Όχι στα Άγια των Αγίων, στα Άγια μόνο. Στα Άγια των Αγίων έμπαινε μια φορά μόνο ο αρχιερέας, άπαξ του ενιαυτού, για τη γιορτή του εξυλασμού. Μπήκε μέσα
έριξε το θυμίαμα και όλο το πλήθος, όλος ο κόσμος, στο 10 στίχο μας λέει, προσευχότανε την ώρα του θυμιάματος. Είπαμε, πήρε τα κάρβουνα από το θυσιαστήριο, πήγε μέσα, έριξε και το θυμίαμα και όπως ανέβαινε η προσευχή, ανέβαιναν και τα αιτήματα όλων. Και ο ιερέας έβγαινε με σηκωμένα τα χέρια και με δέηση απευθυνότανε στο Θεό. Εδώ ο Ζαχαρίας δεν παρουσιάζεται όμως. Περιμένανε όλοι και βλέπουν ότι καθυστερεί. Και στον 11 στίχο μας λέει γιατί καθυστερεί, διότι έγινε μια θαυμαστή φανέρωση, εμφανίστηκε ένας άγγελος στα δεξιά, επίσημο πρόσωπο, απεσταλμένος του Θεού, και μας λέει ότι ο Ζαχαρίας ήταν δίκαιος, άμεμπτος και άξιος να τον επισκεφθεί ο άγγελος και να τον ενημερώσει ότι θα γεννήσει γιο, θα τον ονομάσει Ιωάννη, που σημαίνει δώρο του Θεού, θα γεννηθεί με φυσικό ανθρώπινο τρόπο και με τη θέληση και τη δύναμη του Θεού. Στο 12 στίχο μας λέει πως ο Ζαχαρίας ταράχτηκε, φοβήθηκε όταν είδε τον άγγελο και όλοι οι άνθρωποι τρέμουν όταν βλέπουν κάτι υπερφυσικό το τους αποκαλύπτεται και δεν ούτε ξυπάζονται. Ο Θεός μου έκανε εμένα την τιμή και ήρθε αυτό εδώ πέρα. Ταπεινά είναι αυτό, κάτι έγινε προσωπικά στον Ζαχαρία. Και να πούμε εδώ μια παρένθεση, αυτό δεν έχει καμία σχέση με τις οραματίστριες ή με κάποιες που ξυπνάνε το πρωί, είδα το τάδε όνειρο, μου εμφανίστηκε ο τάδε Άγιος, η Παναγία, και παίρνουν όλα τα τηλέφωνα και το λένε σε άλλους, σαν να έγινε μεγάλη αποκάλυψη σε αυτούς, που μπορεί να είναι και ο διάβολος, γιατί μέσα στην Αγία Γραφή ότι ο διάβολος εμφανίζεται και ως άγγελος φωτός. Είδε τον άγγελο, το μίλησε, ταράχτηκε, του λέει μη φοβάσαι, και το ίδιο είπε ο άγγελος και στην Παναγία. Το ίδιο είπε και στις μεροχώρες. Και ο άγγελος ενισχύει, μιλάει με οικειότητα, βγάζει το φόβο, βγάζει την ταραχή και σε προετοιμάζει για να δεχθείς τα λόγια του. Σε μας έρχεται ένας λογισμός. Λες την ευχή σου. Ηρεμείς, είναι θεϊκός. Δεν ηρεμείς, σου δημιουργεί αιμονή, σου δημιουργεί αναστάτωση, σου δημιουργεί... Είναι του διαβόλου. Πέταξ' τον. Μην μιλάς με τα σκουπίδια που σε πετάει ο διάβολος. Εδώ τι βλέπουμε, τι μας λέει, διαβάζουμε την Αγία Γραφή, μας μιλάει ο Θεός μέσα από την Αγία Γραφή. Είπαμε δεν είναι μόνο η ιστορία του Χριστού και η δασκαλιά, πώς μας μιλάει. Εμφανίστηκε ο άγγελος, ταράχτηκε, του λέει μη φοβάσαι, ηρέμησε. Σου έρχεται ένας λογισμός, κάνεις την προσευχή σου. Ηρεμείς, φεύγει η ταραχή σου, το συζητάς, γαληνεύεις, είναι θεϊκός ο λογισμός. Δεν γαληνεύεις, είναι του διαβόλου, πέταξε τον. Μην το σκέφτεσαι, μην το συζητάς, μην ασχολείσαι με αυτόν τον λογισμό. Λέγε το Κύριε σου Χριστέ λεησόμε, Θεοτό και Παρθένε, ή ό,τι νομίζεις. Και βλέπουμε ότι ο άγγελος μπαίνει στο θέμα και του λέει Ζαχαρία, η δέησή σου εισακούστηκε. Τι εισακούστηκε? Πρώτα λέει ότι η προσευχή που κάνεις για τον κόσμο ακούστηκε. Η προσευχή των Ισραηλιτών ποιο ήτανε? Να έρθει ο Μεσσίας. Του λέει έρχεται και αυτό το δεύτερο. Και το τρίτο, θα έρθει και το δικό σου παιδί, αυτό που προσευχόσουν, να σου χαρίσει ο Θεός παιδί. Πώς θα έρθει ο Μεσσίας? Αυτό το παιδί που θα γεννήσεις θα είναι ο προφήτης πριν από το Μεσσία και θα προετοιμάσει το έργο του Μεσσία. Βλέπουμε ότι ο άγγελος τον επιβεβαίωσε ότι το αίτημα που έκανε, το τριπλό αίτημα αυτό για τον λαό, για τον Μεσσία και για τον γιο του, βρήκε ανταπόκριση. Και γιο αποκτά και ο Θεός έρχεται, είναι ο Μεσσίας, αλλά και ο κόσμος δέχεται την σωτηρία.
προσευχή, έμπονη, εξομολογητική, και ο Θεός θα δώσει στην κατάλληλη στιγμή. Βλέπουμε, έδωσε το παιδί όταν ήθελε ο Θεός και στην κατάλληλη στιγμή. Εμείς ζητάμε κάτι και θέλουμε, βάζουμε χρονοδιάγραμμα στο Θεό. Τότε να μου το δώσεις. Δεν γίνεται. Γιατί καθυστερεί ο Θεός και γιατί αυτό? Πόσο εκτός Θεού είμαστε. Προσευχότανε, παρόλο που πέρασε η ηλικία, εδώ δεν έπαψε να ελπίζει πλέον στο Θεό. Και το παιδί θα είναι Ιωάννης, που σημαίνει δώρο του Θεού. Στο 14 στίχο λέει, το παιδί αυτό θα είναι χαρά και αγαλίασης για όλο τον κόσμο και πάρα πολλοί θα χαρούνε. Δεν θα χαρούνε μόνο οι γονείς, αλλά και πάρα πολλοί άνθρωποι, διότι η γέννησή του θα βοηθήσει στη μετάνοια. Και έφτασε η χαρά αυτή όταν ο Ιωάννης άρχισε να διδάσκει δημόσια, που πλήθος συνέρε, άκουγε το κήρυγμά του για μετάνοια, πήγαινε, βαπτιζότανε και προετοιμαζότανε για τη Βασιλεία των Ουρανών. Στο 15 στίχο μας λέει πως αυτός θα είναι μέγας ενώπιον του Θεού. Οι άνθρωποι πολλούς αναφέρουν μεγάλους και τους λένε, εδώ τι λέει ο Θεός? Ως δαν ποιήσει και διδάξει, ούτως μέγας κληθείς η Βασιλεία των Ουρανών. Ποιος είναι μεγάλος για τον Θεό? Όποιος εφαρμόζει τις εντολές και τις διδάσκει τις εντολές. Όποιος τις εφαρμόζει και τις διδάσκει, αυτή θα πρέπει να είναι η ζωή μας. Το μεγάλος αναφέρεται στο μεγαλείο της αγιότητας και της αποστολής του. Η ζωή του θα είναι, λέει, ζωή επίγειο αγγέλου και η διδασκαλία του, διδασκαλία του Αγίου Πνεύματος. Ο Ιωάννης γνωρίζουμε ότι είναι ο μεγαλύτερος άνθρωπος που γεννήθηκε τότε από γυναίκα, μεγαλύτερος ακόμα και από τον προφήτη Ηλία που τον προτυπώνει, μεγαλύτερος και από τους πατριάρχες, από τους προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης, διότι αξιώθηκε να δει και να βαπτίσει τον Χριστό μας. Αναφέρει για την αφιέρωσή του. Από πού φαίνεται η αφιέρωσή του στο Θεό? Ότι δεν θα πιει κρασί ούτε άλλα μεθυστικά ποτά, και αυτό υπήρχε στην Παλαιά Διαθήκη, το ξέρουμε και για τον Σαμψόν και για τον Σαμουήλ. Αυτοί ονομαζότανε Ναζιραίοι, αφιερωμένοι στο Θεό, και φαινόταν και εξωτερικά, δεν έκοβαν τα μαλλιά τους, δεν περιποιόταν ούτε μαλλιά ούτε γένεια τίποτε και δεν έπινανε τίποτε, ζούσανε με εγκράτεια και ήταν γεμάτοι από το Πνεύμα το Άγιο. Ο Ιωάννης θα υποτάξει με την άσκηση τη σάρκα σε αμαρτωλές επιθυμίες, σαν άνθρωπος που είχε και αυτός, θα αρνηθεί όλα τα του κόσμου, θα αρνηθεί το μεθύσι από το κρασί για την αμαρτία και θα μεθάει από το Άγιο Πνεύμα που θα γεμίζει την ύπαρξή του. Στο 16 στίχο μας λέει ότι το έργο του θα είναι έργο προδρόμου. Πολλούς από τους Ισραηλίτες με το κήρυγμα της μετανοίας θα τους επαναφέρει στο Χριστό και θα αναφέρει ότι έρχεται αυτός και θα είναι ανάμεσά μας που είναι ανώτερος και από μένα και εγώ δεν έχω τη δυνατότητα ούτε να λύσω το κορδόνι από το παπούτσια του που ήταν τότε πολύ υποτιμητικό. Πολλοί με το λόγο του Ιωάννη και οι Ιδουαίοι και οι ειδωλάτρες επιστρέφουν στον Κύριο, γίνονται χριστιανοί και η μετάνοια απευθύνεται σε όλους. Μπορεί όλοι να μην δεχθούν το κήρυγμα, αλλά πολλοί θα είναι εκείνοι που θα λάβουν αυτήν τη λύτρωση. Στο 17 στίχο μας λέει ότι ο Ιωάννης θα έρθει πριν από τον Μεσσία, θα είναι ο πρόδρομός του και προσδιορίζει ακόμα και
τον παραστατικό ρόλο που θα έχει. Θα είναι μεγάλος προφήτης με την δύναμη του προφήτη Ηλία, θα έχει τα χαρίσματα του προφήτη Ηλία και θα είναι σωστός όπως ο προφήτης Ηλίας. Και το είπε και ο Κύριος ότι θα έρθει ο Ιωάννης, αλλά κάποιοι δεν θα το γνωρίσουν διότι έχουν διαστραμμένη θέληση. Όπως και μας μιλάει σήμερα ο Χριστός με γεγονότα, αλλά εμείς δεν μπορούμε να το γευτούμε διότι έχουμε διαστραμμένη θέληση. Μας λέει ότι γνωρίζουμε ότι ο προφήτης Ηλίας ήταν Παρθένος και ο Ιωάννης Παρθένος, ασκητής, ο Ηλίας ασκητής και ο Ιωάννης όλα όσο το έδωσε ο Θεός τα διαχειρίστηκε σωστά και ο ένας και ο άλλος. Ξέρουμε ότι ο Ηλίας με δύναμη, με θάρρος αντιμετώπισε όλους τους ασεβείς, τους ψευδοπροφήτες Βαάλ, έλεγξε το λαό που είχε απομακρυνθεί από το Θεό, τους κάλεσε σε μετάνοια, το ίδιο έκανε και ο Ιωάννης, και γνωρίζουμε ότι διώχθηκε, κυνηγήθηκε ο προφήτης Ηλίας από την βασίλισσα Ιεζάβελ και ο Ιωάννης που έλεξε τον βασιλιά για την άσχημη ζωή του, ουκ έξες θέση, δεν σου επιτρέπεται να έχεις τη γυναίκα του αδελφού σου, την Ηρωδιάδα, η οποία είχε σαν αποτέλεσμα να τον αποκεφαλίσει και με αυτόν τον τρόπο να τελειώσει την ζωή του. Το έργο του Ιωάννη είναι να επιστρέψει τις καρδιές των πατέρων στα παιδιά. Υποστηρίζουν ότι θα συμβιώσει τους γονείς με τα παιδιά τους και να ακούσουμε την προφητεία του Μαλαχία για τον Ιωάννη. Και ειδού εγώ αποστελώ ημίν Ηλίαν τον Θεσβήτην, τον Ιωάννη. Γιατί? Πριν ή ελθύν την ημέρα του Κυρίου, πριν έρθει ο Χριστός δηλαδή, τη μεγάλη και επιφανή, που είναι η ημέρα της ελεύσεως του Μεσσία, ως αποκαταστήσει καρδίαν πατρός προσιών και καρδίαν ανθρώπου προς το πλησίον αυτού, μη ελθόν πατάξω τη γην άρδιν. Πατέρες είναι οι ευσεβείς, οι πατριάρχες και οι προφήτες. Η εποχή του Μαλαχία ήταν η εποχή της αποστασίας, της διαφθοράς. Ξεκόπηκαν οι πατέρες και απομακρύθηκαν από τον Θεό. Το ίδιο και την εποχή που ήταν ο Ιωάννης, που πολλοί απομακρύθηκαν από τον Θεό και αυτοί δέχθηκαν την πρόσκληση από τον Θεό να διδάξουν μετάνοια, να προετοιμάσουν την αποκατάσταση επικοινωνίας του Θεού με τον λαό. Και η μετάνοια και η επιστροφή στο Θεό είναι η κατάλληλη προετοιμασία για να υποδεχθούμε τον Κύριο, τον σωτήρα μας και λυτρωτή μας. Και ακόμη αναφέρει ότι οι απειθείς άνθρωποι θα γίνουν ευπειθείς και ευσεβείς με το κήρυγμα και ο λαός προετοιμασμένος θα δεχθεί τον Ιησού Χριστό και θα υπάρχει μια συμφιλίωση με τον Θεό. Βλέπουμε ότι σκοπός όλων μας είναι η μετάνοια και η σωτηρία. Και την υπόσχεση που δώσαμε στο βάφτισμά μας να την κρατούμε μέχρι ότου φύγουμε από αυτή τη ζωή. Στο 18 στίχο ρωτάει ο Ζαχαρίας, δείχνει απορία, απιστία. Λέει πώς θα γίνει αυτό, πώς θα μπορέσω να κάνω εγώ παιδί
τόσα χρόνια είχαμε άκαρπη συμβίωση και έχει τόσα χρόνια δεν ζούμε συζυγικά. Δεν υπάρχει δυνατότητα. Πώς θα γίνει αυτό? Και λέει, όχι με τη δική σου δύναμη, αλλά θα γίνει το παιδί επειδή θα βοηθήσει ο Θεός. Ο Ζαχαρίας είχε προηγούμενα άτακρων και ηλικιωμένων γονέων που απέκτησαν παιδί με το θέλημα του Θεού. Όπως είπαμε, ο Αβραάμ και η Σάρα έκαναν τον Ισαάκ, και όπως γεννήθηκε ο Σαμψόν, όπως ο Ελκανά και η Άννα γέννησαν και αυτοί τον Σαμουήλ. Έτσι γνώριζε αυτά και θα έπρεπε να πιστέψει στο Θεό. Στο 19 στίχο μας λέει ότι ο άγγελος Γαβρίλ αυτοσυστήνεται, λέει ποιος είναι, ο υπασπιστής του Θεού. Μας αναφέρει όλα αυτά τα οποία έχει να πει, ότι ο άγγελος Γαβρίλ προλέγει και είπε πάρα πολλά πράγματα και την καταστροφή, για ότι θα πάει και στην Παναγιά και όλα αυτά εδώ, και την έλευση του Χριστού, και του μίλησε πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά είχε μία συστολή ο Ζαχαρίας και ο Γαβρίλ του λέει, εσύ μπορεί να λες σαν γέροντας και είναι τις αμφιβολίες σου, εγώ είμαι ο απεσταλμένος του Θεού και θα γίνει αυτό που εγώ λέω. Ξέρουμε ποιος είναι ο ρόλος των αγγέλων και στην Εκκλησία και στη Θεία Λειτουργία και σε όλους μας. Ο Θεός χρησιμοποιεί τους αγγέλους. Οι άγγελοι είναι δίπλα μας, αρκεί με τη ζωή μας, με τις πράξεις μας, να μην τους πληγώνουμε και τους στεναχωρούμε. Στον 20 στίχο μας λέει ότι τα λόγια μου, λέει ο Γαβρίλ, δεν μπορείς να τα καταλάβεις, αλλά θα μπορέσεις με αυτό που θα σου συμβεί τώρα. Δεν θα μιλάς και με τη σιωπή σου θα μπορέσεις να αντιληφθείς αυτό που σου λέω. Είναι ένα σημείο, θα είσαι κοφάλαλος μέχρι κάποιο ορισμένο καιρό. Βλέπουμε ο ουράνιος πατέρας μας πόσο στοργικός είναι, πόσο θέλει να βοηθήσει. Και εδώ, παρόλο που είχε τις αμφιβολίες του και τις δυσκολίες του, με την αλαλία του, με το ότι ήταν κοφάλαλος, για κάποιο διάστημα όμως, άχρη καιρού, όχι συνέχεια. Άχρια ημέρα γίνεται αυτό. Δηλαδή, αυτό θα συμβεί κάποιο διάστημα. Όταν έδωσε το όνομα, όταν έγινε η περιτομή, άρχισε να μιλάει. Και ξέρουμε ότι μπορεί να είχε απιστία ο Ζαχαρίας, αλλά ο Θεός μας είχε τη δική του αξιοπιστία. Οι υποσχέσεις του Θεού πραγματοποιούνται πάντοτε στον κατάλληλο καιρό. Και να λάβουμε υπόψη ότι και άλλες φορές μέσα στην Αγία Γραφή αναφέρει τέτοια περιστατικά. Να θυμηθούμε όταν ο Παύλος πήγαινε στη Δαμασκό, που τυφλώθηκε, που δεν μπορούσε και αυτός. Όταν πρόκειται να γίνει ένα μεγάλο γεγονός, όταν πρόκειται να γίνει ένα συμβάν, συμβαίνουν τέτοια γεγονότα που προετοιμάζουν και το άτομο που τα δέχεται, αλλά και τους άλλους ότι θα γίνει κάτι πολύ μεγάλο. Στον 21 στίχο μας λέει ότι ο κόσμος περίμενε τον Ζαχαρία, απορούσαν, θαύμαζαν γιατί καθυστερούσε, τι συμβαίνει. Στον 22 στίχο μας λέει βγήκε, προσπάθησε να εξηγήσει, δεν μπορούσε, δεν ακουγόταν τίποτε. Με νεύματα προσπάθησε να τους πει γιατί αργοπόρησε, και η αδυναμία του αυτή είχε σαν αποτέλεσμα να καταλάβει ο κόσμος
ότι είδε οπτασία, κάτι το υπερφυσικό. Στον 23 στίχο μας λέει ότι τους εξήγησε και εδώ στον 23 στίχο, όταν τελείωσε η εφημερία του, τότε επέστρεψε στο σπίτι του. Δεν είπε, αρρώστησα, μου συνέβη αυτό, θα φύγω. Εμείς με πολλή ευκολία, πονάει το κεφάλι μου, δεν θα εκκλησιαστώ. Είμαι κουρασμένος, δεν θα διαβάσω Καινή Διαθήκη. Είμαι ταλαιπωρημένος, δεν θα προσευχηθώ. Έχω επισκέψεις, δεν θα νηστέψω, θα τους προσφέρω τίποτα άλλο. Τα καταπατούμε όλα. Δεν κρατούμε αυτό που πρέπει. Εδώ μας ελέγχει ο Ζαχαρίας. Δεν μιλούσε, δεν μου άκουγε, δεν καταλάβαινε, κοίταζε τους άλλους και την διακονία του διακονία. Έμεινε εκεί. Άρα με ψεύτικες δικαιολογίες να μην παρατούμε και δεν ασχολούμαστε με τα πνευματικά μας καθήκοντα. Πρώτα τα πνευματικά μας καθήκοντα. Καθημερινά Καινή Διαθήκη. Όπως λέει ο Άγιος Παΐσιος, αν δεν καταλαβαίνεις εσύ, καταλαβαίνουν το αγκαλάκι. Ο Άγιος Πορφύριος, κάθε μέρα να προσεύχεσαι και να διαβάσεις Καινή Διαθήκη, θα δεις την αλλίωση μέσα σου. Απαραίτητο. Όπως απαραίτητο το φαγητό και το νερό για το σώμα, απαραίτητη η προσευχή και η Καινή Διαθήκη. Η νηστεία, ο εκκλησιασμός, η εξομολόγηση, η Θεία Κοινωνία, όλα αυτά απαραίτητα στη ζωή μας. Απαραίτητα στη ζωή μας. Πόσος κόσμος αύριο, Παναγία, μας βοήθησε, μπορεί να μην εκκλησιαστούν και να πάνε να δουν την παρέλαση. Καλή και η παρέλαση. Αλλά πρώτα στο Θεό. Πρώτα στον εκκλησιασμό. Να ευχαριστήσουμε την Παναγιά που μας έσωσε. Να την παρακαλέσουμε μην επιτρέψει να πάθουμε τα ίδια και χειρότερα. Πρώτα από το Θεό. Να μην βρίσκουμε δικαιολογίες και απομακρυνόμαστε. Το λέει ξεκάθαρα. Και αυτός έμεινε εκεί. Μόλις τελείωσε η εφημερία του, μας λέει στον 24 στίχο, μετά τις μέρες εφημερίας του, επέστρεψε πίσω και βλέπουμε, αναφέρει ότι το τονίζει. Μετά δεν τα φτάσει στις μέρες, συνέλαβε η Ελισάβετ. Όταν είχε εφημερία, δεν βρισκόταν με τη γυναίκα του, είχε εγκράτεια, είχε αποχή. Και όταν γύρισε, τον έδωσε αυτόν τη δύναμη, σαν άνδρα, τη γυναίκα του και έγινε αυτό και βρέθηκαν και έγινε η σύλληψη. Αλλά δεν το ήξερε αυτή αν έγινε σύλληψη. Περίμενε κάποια επιβεβαίωση. Και δεν ξέρουμε πώς την ενημέρωσε και αν την ενημέρωσε με νοήματα. Πώς θα συνεννοηθείς, Παντεληνάς, από τον ναό Γράφεις. και τι να εξηγήσεις, ας πούμε. Μπορεί κάποιοι που ήταν εκείνοι να προλάβουν να τους το είπανε. Ότι ξέρεις αυτό και αυτό. Βγήκε ο Ζαχαρίας, πήγε μέσα, βγήκε έξω και μας έκανε νοήματα. Φάνηκε ότι είδε κάποιο άγγελο. Αλλά πιστεύω όταν είπε, τα κατάλαβε ότι ήρθε κάποιος άλλος, είπε ότι εσύ και εγώ θα κάνουμε παιδί και τα σχετικά, με νοήματα της έδωσε να καταλάβει και έμεινε προσευχόμενος. Και λέει ότι περιέκρυβε εαυτήν μήνας 5. Το περιέκρυβε τι σημαίνει? Ότι η Ελισάβετ έκρυβε την εγκυμοσύνη της από ντροπή λόγω της ηλικίας της. Παρόλο που το είπε ο Θεός, αλλά σε αυτή την ηλικία ντρεπότανε. Το περιέκρυβε μπορεί να σημαίνει ότι έμεινε στο σπίτι. Γνωρίζουμε ότι κάθε γυναίκα, όταν μένει έγκυος, έχει τις δυσκολίες της. Πόσο μοιάζουν να είναι μια γιαγιά και να μείνει έγκυος. Έμενε, διότι έπρεπε να ησυχάζει. Ή ακόμη ότι δεν πίστεψε στην επαγγελία του Θεού και περίμενε να βεβαιωθεί. Γιατί δεν έχει αυτά που έχουν οι γυναίκες. Γιαγιά, πού να ξέρει τι έγινε. Και ακόμη φοβότανε να καυχηθεί ότι ο Θεός αυτή την ηλικία της έκανε αυτή την τιμή. Συνέβη αυτό. Δεν μιλούσε. Και δεν
έκανε λόγο σε κανένα για αυτή την υπόθεση. Μόνη της χαιρότανε αυτό που την πληροφορούσε ο Θεός για 5 μήνες και αυτή τη χαρά την μοιράστηκε πότε? Όταν την επισκέφθηκε η Παναγία. Η πρώτη που την επισκέφθηκε ήταν η Παναγία και τότε κατάλαβε ότι είναι έγκυος, γιατί σκύρτησε το βρέφος μέσα στην κοιλιά της. Ο Ιωάννης ο Πρόδρομος προσκύνησε τον Κύριο και Θεό μας. Και στον 25 στίχο ότι μας λέει έτσι ο Θεός με ευλόγησε και έτσι ήθελε να διώξει από πάνω μου, αφαίρεσε από πάνω μου την ατεκνία που προκαλούσε ντροπή ανάμεσα στους ανθρώπους και νιώθω ευγνωμοσύνη στον Κύριο. Βλέπουμε τότε η ατεκνία ήταν ντροπή. Σήμερα τι είναι ντροπή στους ανθρώπους? Η πολυτεκνία. Είναι εξέχον κάποιος όταν έχει σκυλιά, κατιά και δεν κάνει παιδιά. Τώρα ποιος κάνει παιδιά, αν κάνει παιδιά, άντε, 1 το πολύ 2, αν κάνουν παραπάνω, όχι, δεν γίνεται, θα μας κοροϊδέψουν. Δεν ξέρουμε τι λέει ο Θεός, κοιτάζουμε τι λένε οι άνθρωποι. Βλέπουμε ότι μακριά ζούμε από το Ευαγγέλιο. Άλλο δεν θέλει να μου δώσει ο Θεός. Και άλλο εγώ να σταματάω τη φυσική γέννηση για να έχω το κοπρόσκυλο ή να έχω τις γάτες εκεί, να πεινάνε οι άλλοι και να μην έχουν παιδιά να πάνε στο γιατρό και εμείς να έχουμε κλινικές και ξενοδοχεία για τα σκυλιά μας και για τα γατιά μας. Ευλογημένος ο πατήρ Γρηγόριος, όποιος έχει σκυλί και γατί σπίτι του δεν θα κοινωνήσει. Ξεκάθαρα. Διότι αυτά... Μέσα στο σπίτι ή έξω? Μέσα στο σπίτι. Όσοι έχουν σπίτι έξω, κυκλοφοράνε. Όλο το χωριό είναι γεμάτο με σκυλιά. Κατάλαβες ότι τα παρατάνε. Αλλά μακριά. Κατάλαβες που τα έχουν αυτό εδώ. Οπότε γνωρίζουμε εμείς ότι αυτό που θέλει ο Θεός, αυτό θα κάνουμε. Βλέπουμε και πόσο, τέλος πάντων, θα φύγουμε από το μάθημά μας. Οπότε να μην ζητήσουμε κι άλλο, ότι ο Θεός πως έταξε ανθρώπους να ιερουργούν το μυστήριο της σωτηρίας όταν αυτοί έχουν μετάνοια, ηθικό βίο και είναι άμεμπτοι ενώπιον του Κυρίου. Και εμείς ας φροντίσουμε να έχουμε τέτοια ζωή για να μπορεί ο Θεός τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας να είναι και αυτά άμεμπτα, η ζωή μας να είναι άμεμπτη για να τους χρησιμοποιήσει ο Θεός για την δική του διακονία, να βγούνε ιερείς και αρχιερείς που θα αγαπάνε τον Θεό και θα ζούνε όπως ο Ιωάννης, ο προφήτης και πρόδρομος του Κυρίου. Ακούω, παιδιά μου. Λέγει. Ναι, Μανώλη. Πάντως, πάτερ μου, βλέπω το ότι στη γενιά των προφητών και που φτάνουμε μέχρι τη γέννηση του Κυρίου μας, ενώ φαίνεται ότι, ας πούμε, τον επιτίμησε ο άγγελος, γιατί δεν ολιγοπίστησε κτλ. Βλέπουμε ότι όλη η γενιά και πιο πριν έτσι έρχονταν τα παιδιά. Δηλαδή με κάποιον ιδιαίτερο τρόπο εξεζητημένο. Όταν ήταν να βγει, ναι, από αυτό το παιδί να επιτελέσει κάποιο ιδιαίτερο σκοπό. Ναι, ο Σαμουήλ, ας πούμε. Ο Ιωάννης. Αλλά βλέπεις τι προσευχή έκανε η Άννα. Ναι. Τι προσευχή. Δηλαδή είναι συγκλονιστικό ότι πήγαινε στον ναό και έκλαιγε και την είδε ο Ηλί, ο αρχιερέας, και την είδε
Και λέει, τι κάνει αυτή την τρελή, πετάξτε την έξω. Μεθυσμένη, τι κάνει. Και λέει, δεν είμαι ούτε τρελή ούτε μεθυσμένη. Χύνω τον πόνο μου μπροστά στον Κύριο, γιατί είμαι άτεκνη. Βλέπουμε τι προσευχή που συγκλώνησε τον Κύριο αυτή η προσευχή. Εμείς αρκούμαστε να κάνουμε τάματα. Δεν μου δώσουμε παιδί, θα πάω εκεί. Δώσ' μου το άλλο να κάνω αυτό εδώ. Αλλά να μετανοήσω, να προσευχηθώ, να μελετήσω και να ζω όπως θέλει ο Θεός. Τίποτε. Άρα, δηλαδή, η μετάνοια αυτών των ανθρώπων ήταν που ήταν μέσα στο σχέδιο του Θεού και έφερε. Η μετάνοια, λόγω της η ιστορίας προσευχή, τα πάντα. Η όλη τους βιωτή. Ο ηθικός και άμεμπτος βίος και η πίστη τους και η εμπιστοσύνη στο Θεό που μεταδόθηκε. Ας πούμε, και η Ελισάβετ κατά κάποιον τρόπο είχε δυσπιστία σε αυτό που της συνέβαινε ή όχι, λάθος καταλαβαίνω. Η Ελισάβετ είχε, γιατί σου λέει τόσα χρόνια ζούσαμε Ναι. και δεν ήρθε. Λογικό. Ναι, είναι λογικό και ανθρώπινο. Αλλά αυτό δεν που είχε είναι... την αντιμετώπιση με τον Ζαχαρία. Όχι, ο Ζαχαρίας μιλούσε, αυτή δεν μίλησε. Αυτή σιωπή είχε. Ναι. Αυτή το δέχτηκε, της το είπε, Ναι. το δέχτηκε. Ο Ζαχαρίας, ας πούμε, είχε επιτίμιο, να το πούμε τρόπον την Είχε επιτίμιο γιατί έκανε διάλογο. Του λέει και πώς είναι και τι έγινε. Γιατί βλέπουμε στην Παλαιά Διαθήκη ζητούσαν σημείο για να τον κάποιοι. Ζητούσαν να τους δείξει ο Θεός την παρουσία τους. Και πάνω σε αυτό εγώ θέλω να σας ρωτήσω. Σήμερα, αν συνέβαινε κάτι τέτοιο, ας πούμε, αν ο Θεός επέτρεπε κάτι, τότε δεν είχαν, ας πούμε, να κάνουν το σημείο του Σταυρού. Σήμερα λέμε το ότι αν δεις κάτι, ας πούμε, αν επιτρέψει ο Θεός, μία ασφάλεια είναι να κάνεις το σημείο του Σταυρού. Δηλαδή, όλο αυτό ήταν. Μέγα το όνομα της Ιητράς, Παναγιατράς και ανάλογα. Ήταν εξαιρετικό. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να μπορέσει να το συλλάβει. Παρότι ήταν άνθρωπος. Αλλά ήθελε να έχεις την πίστη σου και την εμπιστοσύνη σου την ανάλογη στο Θεό. Δόξα τω Θεώ πάντων ένεκεν. Πολύ ωραία. Βλέπεις, διαβάζοντας την Καινή Διαθήκη, πόσο θα πρέπει να καλλιεργούμε την πίστη μας και την εμπιστοσύνη μας στο Θεό. Και όσα σκέψεις να μας έρχονται, να ξέρουμε ότι όλα ξεπερνιούνται με την έμπονη βιωματική προσευχή. Και τα αδύνατα παρανθρώπης δυνατά παρά το Θεό. Αυτό να θυμόμαστε σήμερα. Οπότε ζητάμε από τον Θεό. Ο Θεός είναι στοργικός πατέρας. Δεν θέλει να μας κακοκαρδίσει. Εμείς με τη συμπεριφορά μας τον απομακρύνουμε και δεν τον αφήνουμε να μας βοηθήσει. Βλέπεις, αν δεις και στην Παλαιά Διαθήκη είχαν πολύ φιλική σχέση οι άνθρωποι μαζί με τον Θεό. Δηλαδή, ο Θεός υποχωρούσε. Ναι. Ο Θεός υποχωρούσε. Αλλά και σήμερα, έστελνε τους αγγέλους, αλλά και βλέπουμε και σήμερα ο Θεός μας ανέχεται. Ενώ φερόμαστε όπως φερόμαστε, ζούμε όπως ζούμε, μας ανέχεται. Μία συνήθις κατηγορία που λένε, ας πούμε, για το διαχωρίζουν, ας πούμε, το Θεό της Παλαιάς Διαθήκης με το Θεό της Καινής Διαθήκης, ήταν ότι ήταν σκληρός. Βέβαια, σκληρός με τα σημερινά. Σκληρός με την αμαρτία, παιδί μου. Ήτανε σκληρός πότε? Όπου υπήρχε αμαρτία. Λέει, πηγαίνετε και σφάξτε ακόμα και τα ζώα και κάψτε και καταστρέψτε. Μα οι άνθρωποι είχαν κτηνοβασίες, είχαν ομοφυλοφιλίες. Το AIDS θα τους κατέστρεφε. Δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Και βλέπεις ότι όταν λέει κάποιος, ποιος βασιλιάς ήταν, που είχε βρει, λέει, παχές αγελάδες εκεί και τις κράτησαν, λέει, να τις θυσιάσουν στο Θεό. Λέει ο Θεός, γιατί τα παίρνατε, τα συχαίνομαι, βέλιγμα. Κάψτε τα, σκοτώστε τα, εξαφανίστε τα. Θα αρρωστήσετε. Καταλαβαίνεις, δηλαδή, με αυτόν τον τρόπο. Όπως βλέπεις, τι κάνανε τώρα με τα εγωπρόβατα οι άλλοι. Αρρώστησε, έχει ευλογιά, τα εξαφανίσαν όλα. Γιατί, για να μην κολλήσουν τα άλλα. Έτσι και ο Θεός λέει, να φύγουν για να μην πάτε κάτι. Έχεις μια φρουτιέρα, έχει ένα σάπιο φρούτο μέσα. Το κρατήσεις εκεί, για να το πετάξεις. Αυτό θα πεις και τα άλλα. Αλλά εμείς θέλουμε τα δικά μας και το Θεό δικά μας. Χωρίς να θέλουμε να δώσουμε κάτι στο Θεό. Τις αμαρτίες μας τουλάχιστον. Μετάνοια, δεν θέλει τίποτα άλλο στο μας. Ένα ήμαρτον, ένα Κύριε σου
συγχώρεσέ με και ελέησέ με και να γυρίσουμε κοντά στο Θεό. Βαριόμαστε, δεμπελιάζουμε, ραθυμία, βαριεστημάρα και όλα αυτά εδώ. Ήμαρτον. Οπότε, τι απαντάμε στην περίπτωση, ότι δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Σε αυτή την περίπτωση, πες, θα ρωτήσεις, πού το βρίσκεις αυτό, πώς το καταθέτεις. Συνήθως λένε για τον νου του να πει ότι εκεί πέρα που γίνανε πολλές έτσι. Αν πεις και ο προφήτης Ηλίας, έσφαξε λέει 200 ιερείς Βαάλ, κατάλαβες. Εντάξει. Όμως αυτοί κατέστρεψαν όλο το έθνος. Γιατί πήγαινε και τους λέγανε το στράβο και το ανάποδο. Δηλαδή παίρνουν κάτι και το κόβουν. Δεν κοιτάζουν όμως, δεν κοιτάζουν τι είναι. Το αποσπασματικό είναι το κλασικό της αίρεσης αυτό. Ότι παίρνουν ένα κομμάτι για να Ναι. μαυρώσουν όλο Και δεν βλέπουμε σε αυτή την περίπτωση την καθολικότητα. Άλλο. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, Πέτρο Βαστηρία, γεννηθήτω το θέλημά σου, ονομά και της γης. Τον άρτο μόντρε που ήσουν δώσει μη σήμερα και άφεση μη τα πλήματα ημών, ως και εμείς αφήμες στις φυλές ημών και μη συνέχιση μας φρεσμό, αλλά ρίση μας από το πονηρό, διευκόντων και από Κύριε σου Χριστό Θεός, ελέησο και σώσον ημάς. Αμήν. Μαζεύτε παιδιά στις Καινές Διαθήκες, βάλτε στο